Σας ευχαριστώ που με προτιμήσατε και ήρθατε στο σπίτι μου. Να πάτε στα παιδάκια μου, να τα χαιρετήσετε και να τους πείτε φιλιά πολλά και αγάπες, τα πονώ. Και επιθυμώ να είναι καλά και να έρθουν στην Ελλάδα να τα ειδώ, γιατί τα πόνεσα, συνήθισα μαζί τους και πονά πολύ. Επιθυμώ να τα ειδώ στην Ελλάδα, να τα αγαπήσω και να τα έχω μαζί μου όσο ζω, αλλά είναι πολύ δύσκολο για να έρθουνε. Αν το καλοκαιράκι το ερχόμενο θα βοηθήσει ο Θεός, θέλω να έρθουνε να με επισκεπτούνε και μπορεί και εγώ να πάω μαζί τους για λίγα ακόμη, να δω άλλη μια φορά την Αμερική και πάλι θα γυρίσω. Εσύ τέλος πάντων να τους πεις όλα τα νέα εδώ πέρα, όπως περάσαμε και όπως το χωριό σας συμπάτησε και σας αγάπησε, και ο γιος μου να μην παχαίνει, να δυνατεί. Να γράφει, γιατί πονά το γράμμα μου, είναι η ελπίδα. Θέλω να μου γράφει, να ξεπονάω. Περιμένω με ταραχές να λάβω γράμμα και με πόνο. The crops had grown, the fields were once again full and abundant. Soon the harvest would begin, after which I would leave. I gathered together my own thoughts and feelings of what I'd learned on this journey. When I'd first come to the village, I held a secret hope of finding something that would explain my grandfather's life, that there might be a suggestion or mark, as upon the walls of some ancient ruin. But finding the stones of his house was the least of my discoveries. In America, I'd known of those who had left, the immigrants, and of their many struggles and successes in the new land. But here I found those who had stayed, those who had suffered poverty and hardship, yet had surmounted their difficulties and formed a life for their families. Here among the villagers, I witnessed a human vitality far more valuable than any monument or museum fragment. The summer was nearly at its peak. Stethula's family rode 4 hours by mule to reach the highest terraces of the mountain and complete their wheat harvest. Δουλεύουμε τα χτήματά μας. Σιγά σιγά έρχεται το καλοκαίρι. Τότε το καλοκαίρι είναι διαφορετικά. Τη Λινίστα ήταν ωραία τον Αύγουστο. Την ντομάτες, τα φρούτα μας, τα μπέλια μας, τα σταφύλια μας, τα πάντα για τότε έχουμε.
My journey was at its end. The mules were heavily laden. The hot air was thick with wheat dust. All across the valley, the harvest was brought in. Far off, the translucent tinkling of the bells could be heard. It was the music of return. Ώρα και νύχτα σπίτι μας μεράτενει, ώρα και νύχτα σπίτι μας, μέρα και νύχτα σπίτι μας και μες στα αρχοντικό μας με το μπουζού. Ωραία μπουζούκι παίζοντας με το μπουζού, ωραία μπουζούκι παίζοντας με το μπουζούκι παίζοντας τον ταμούρα βαρώντας κι όλο μέση. Ωραία με συχνορώταγε κι όλο μέση. Ωραία με συχνορώταγε κι όλο με συχνορώταγε κι όλο συχνορώταγε ποτέ θα γε. Ωραία θα γεννιó ο γάμος μας ποτέ θα γε. Ωραία θα γεννιó ο γάμος μας ποτέ θα γεννιó ο γάμος μας ποτέ και η χαρά μας το Μάη θα γε. Ωραία θα γίνει ο γάμος μας το Μάη θα γίνει. Ωραία θα γίνει ο γάμος μας το Μάη θα γίνει ο γάμος μας το φέρει στη χαρά μας και το 15 Αυγούστο και το 15 Αυγούστο. Γεια! Πολεμός με.